Συνδεδεμένο με τη φράγκικη περίοδο της πόλης είναι και το καλά διατηρημένο μικρό φρούριο στην παραλία της Καρίστου, το Μπούτζι. Κατασκευασμένο από ερείπια αρχαίων κτισμάτων της περιοχής, καταλαμβάνει έκταση περίπου 400 τετραγωνικών. Η ακριβής χρονολόγησή του είναι δύσκολη. Εικάζεται όμως ότι χτίστηκε στα τέλη του 14ου αιώνα. Ορατό σχεδόν από κάθε σημείο της πόλης, εντυπωσιάζει με τη μεγαλοπρέπειά του. Το εξάπλευρο αυτό κτίσμα με τη βαριά ξύλινη πόρτα ορθώνεται περήφανα στην άκρη του λιμανιού, ενώνοντας αρμονικά με το γαλάζιο του ουρανού και της θάλασσας τις επάλξεις με τις πολεμίστρες του.